Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο μαζί με τον Περικλή και τον Γιάννη που θα παίξουμε μάχες Pokemon που εγώ το αγόρασα. Δείξε ποιο είναι έξω. Είναι το Action Y. Πόσο κάνει, 2 ευρώ κάνει, άμα θέλετε πάρτε το. Είναι καλές κάρτες, το στεγγιούμε. Εγώ είχα πάρει ένα παντοδύναμο που τα νίκαγε όλα. Ωραία, ας τις ανοίξουμε προσεκτικά για να μην χαλάσει καμία. Κάτσε, κόβω λίγο το βίντεο για να τις ανοίξουμε και να τις μοιράσουμε. Bye bye. Τις άνοιξα. Λοιπόν, τις ανοίξαμε, για δείξτε τις κάρτες Περικλή. Δεν μπορώ ακόμα, περιμένετε. 1 minute. Έχω Λοιπόν, αυτό. το πιστολάκι. Αυτό. Ωραίο Pokemon. Αυτό. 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 Είναι Ωραία. τύπου θάλασσας, υπνοτίζει αν θυμάμαι. Αυτό. Ψαράκι. Πολλά ψάρια. Το ντεντένε. Αυτό το δικέφαλο πράγμα. Αυτό τα κλειδιά του αυτοκινήτου μου. Είναι καλό. Με αυτό είναι ένα σιδερένιο πουλί. Είναι καλό. Αυτό είναι Ο Μπρούντζο. ωραία μπούντζο. Κάνει στην άκρη. Δυνάμεις. Λοιπόν, κάτσε να δούμε και το Γιάννη. Μιχάλη, έχεις ένα Golbat. Θυμάσαι το Mauve Crystal που σου είπα. Ναι. Ο Mauve θα αν το βάλεις σε εντάξει, δείξε μου τις κάρτες. Ποιες? Δείξτε, κάτσε να τις δω. Έλα, δείξε. Αυτήν. Αυτό. Καλό. Πολύ καλό. Άχρηστο. Μπερδεύτηκα. Καλό. Αυτό. Τα βλέπει αυτό. Αυτό, ναι, και τον υπότι, εντάξει. Πάμε. Ελπίζω να θυμόσαστε πώς παίζετε. Ναι. Λοιπόν, βάλτε πρώτα τους αμυντικούς. Λοιπόν, όχι έτσι βάλε εσύ, για να... Έτσι, αυτό, λοιπόν, κάνεις στην άκρη. Τώρα βάζουμε τους επιτιθετικούς. Όχι, αυτός είναι άμυνας, άρα έτσι. Άμυνας ήθελα, βάζω έτσι. Λοιπόν. Άμυνας. Βάζω και τον επιθετικό. Λοιπόν, αυτός έχει 2 ζωές και χαλάει 2 ζωές και πάλι. Αυτός εδώ χαλάει 2 ζωές και χαλάει 1. Εγώ Αυτό κάτσε να δω πόση ζωή έχει. Αυτό έχει 3 ζωές και αυτό τι έχει, αυτό εδώ έχει, χαλάει 3 ζωές. Χαλάει 3 ζωές αυτό. Λοιπόν, να αρχίσουμε. Ελπίζω να θυμόσαστε. Ναι. Βάλτε πρώτα ποια θα βαρέσουνε. Αυτό. Λοιπόν, αυτό ποιο χαλάει βαράει. 2. Όχι, αυτό 1. Αυτό δεν μπορεί να βαρέσει επειδή είναι αμυντικό. Το ντεντένε πόσες χαλάει είπαμε. 2. Εγώ Χαλάει 2 ζωές. Ελάτε. Ντεντένε. Λοιπόν, με ποιο χτυπάτε. Ντεντένε, ηλεκτροπληξία σε αυτό. Δεν γίνεται, πρέπει να τους Και βάζεις αυτό. αυτόν. Λοιπόν, τώρα του μένουν άλλη μία, ναι. Εγώ μπορώ να κάνω επίθεση στον αμυντικό. Επίθεση στον αμυντικό. Ναι, αλλά αυτό χαλάει 2 ζωές αυτό. Ναι. Λοιπόν, βγαίνεις έξω. Εντάξει. Κάτσε, πρέπει να επιτεθείς τώρα και μετά να βάλεις άλλη κάρτα. Ναι. Μόλις έρθει η σειρά μου. Μπορώ να βάλω άλλη κάρτα στη σειρά μου, Τι λες. Ναι, μπορεί. Μα είναι άδικο. Ωραία, σειρές και κύριοι στο YouTube, βάζω αυτό. Αυτό, να δω πόσες ζωές έχει. Αυτό έχει 2 ζωές και χαλάει 1. Επιτίθομαι με αυτό σε αυτό. Λοιπόν, αυτό πόσες ζωές έχει 2, χάνει 2 αυτό, άρα πηγαίνει και 1. Αυτό πέθανε, κοιτάξτε. Αυτό πέθανε. Ναι. Λοιπόν, τότε αφού πέθανε, Όχι, του εχθρού. Αυτό είναι δικό σου. Ναι. Α, δεν πέθανε. Όχι αυτό.
κάτσε, πάρε αυτό, πάρε αυτό. Το δικό μου ήταν με τα 2. Ωραία, πάμε. Έχει πεθάνει αυτό. Πάμε ρε! Ναι, όχι, όχι, Δεν είναι χαλαρό. όχι. Αυτό πόσες ζωές έχει? Αυτό έχει άλλη μία, αυτό έχει 3 και αυτό έχει 2. Ελάτε, τελειώνετε, μας με... Ηλεκτροπληξία. Σε ποιο? Δεν γίνεται, πρέπει να σπάσει την άμυνα. Αυτό έχει. Ηλεκτροπληξία σε αυτό. Ωραία, ψόφα. Βάζω... όχι αυτό. Σκέψου καλά. Γκουργκάι. Τι βάζεις? 3 ζωές. Ναι, έχει 3 ζωές και χαλάει μία. Τώρα, Δεν μπορείς Crocodile. Επίθεση στο Ντεντένε με τη μία ζωή. Πέθανε Ντεντένε. Ηλίθιο Ντεντένε. Βάζω για επιθετικό αυτό και για αμυντικό βάζω. Βάλε. Το κλειδί. Όχι. Όχι, βγάζω αυτόν και βάζω το σιδερένιο πουλί. Ωραία, φίλο, το σιδερένιο πουλί, ξέρετε πόσες ζωές έχει? Μία. Αλήθεια. Ναι. Ναι. Και χαλάει 2. Τώρα, Κρόκον. Βάρεσε σε αυτό. Βάρε. Ωραία. Τώρα, Killzor, όπως και να σε λένε. Πρέπει να μου σπάσει την άμυνα. Αυτό έχει 3 ζωές, αυτό χαλάει 2. Επάνω στο Δεν γίνεται, πρέπει να μου σπάσει πρώτα την άμυνα. Όχι, γίνεται. Πρέπει να μπορεί, επειδή δεν έχεις βάλει Επάνω στο άμυνα. τέτοιο. Πόσες ζωές χαλάει? Αυτό έχει μία, αυτό έχει μία επειδή το χτύπησε πριν, άρα ψοφάει, συγγνώμη. Μου απομένουν άλλα 2 Pokemon. Αχρηστάς οι κάρτες σου. Μπορώ να τελέξω την κάρτα να πάρω μία από αυτές. Ναι, αλλά με μία κάρτα, το πιστολάκι. Άμα τον έχει, άμα έχεις πιστολάκι πάρτα. Α, κύριος Νίκος. Για εκεί. Κάνετε φωτογραφία. Όχι, κάνουμε βίντεο Θα με ανεβάσεις κάνουμε βίντεο Στο τώρα YouTube. κυρίες και κύριοι. στο YouTube. Ανεβάσουμε στο YouTube ένα βίντεο το οποίο παίζει ο Γιάννης και ο Περικλής Καματερός και τραβάει ο Μιχάλης Πλαστρόπουλος, Αλλά στο κυρίες και κύριοι. Ωραία, τα έπαμε. Δικό σας τώρα. Έλα, τελείωνα. Έτσι κάνει. Α, ναι, εγώ κάνω. Πρόσεχε, αυτό έχει 5 ζωές. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? 5 ζωές έχει. Ναι, εδώ το γράφει. Και αυτό χαλάει 2. Επίθεση σε αυτό. Λοιπόν, τώρα το μένουν 3. Τώρα, επίθεση σε αυτό. Στο κλειδί. Δεν γίνεται, πρέπει να βάλεις το κλειδί. Που έχει 2 ζωές. Αυτό χαλάει 2 ζωές, άρα τράβα ψόφα. Όχι. Πάρε πιστολάκι. Βάλε το πιστολάκι σου. Πιστολάκι. Λοιπόν, ποιο θέλεις να πάρεις? Το Ντεντένε, το καλύτερο. Έλα, τετένε. Μπες όχι αμυντικό. Ήθελα. Μπες εσύ η τέτοια μικρή του. Μου χαλάει 2 ζωές. Τώρα, επίθεση στη μικρή του. Αυτό έχει μία ζωή. Ωραία, πέθανε. Πω, έχει πολύ επίθεση. Κάτσε, άμα έχεις... Τα πατίνια με αυτά τι ξέρεις κάνουνε? τι. Ναι. Με αυτό εδώ μπορείς να παραφέρεις Τα 2 πατίνια τι κάρτες. κάνουνε? Με αυτό... Μπορώ τα να πα- πάρω. Με τα πατίνια μπορείς να πάρεις... Άμα βάλεις ένα Pokemon τα πατίνια μπορεί να βαράει 2 φορές. Να, 2. πατίνια εδώ και επίθεση. Δεν μπορώ, εγώ τώρα κάνω. Αν ναι, μπορείς να... Άμα μου κάνει αυτό μπορεί να πάρει 2 κάρτες αυτό. Βάζω αυτό. Παίρνω το τέτοιο μου. Και ποιο άλλο? Και Αυτό έχει 2 ζωές. Αυτά. Λοιπόν, τώρα είπε μαζί όχι, δεν έκανα κίνηση. αφού έκανες κίνηση, πήρες αυτό, τώρα εγώ χτυπάω. Λοιπόν, επίθεση
σε 2 κάρτες του. Σε αυτήν και άλλη Δεν μια. έχω. Ωραία, βάρα το. Σε βαράω. Πέθανα. Έχω άλλη ένα πατίνι να χτυπήσω διπλές φορές. Όχι, δεν έχεις κανένα. Όχι, του τελείωσαν, δεν έχεις άλλα. Χαράμισες την επίθεση. Δεν πειράζει. Βάζω μέγα κάβουρα για Τι? επίθεση. Και αμυντικό Ξέρεις αυτό. πόσες ζωές χαλάει ο κάβουρας? Πόσες. 4! Επίθεση σε αυτό, αντεγιά! Εγώ βαριέμαι ρε παιδιά. Έλα ρε, τελείωσες. Τελείωσες. Βαρέθηκα. Έλα ρε! Έλα, δεν τελειώσαμε! Πόσα λεπτά είναι. Ρε! 1 λεπτάκι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Παρακαλώ, Ο Γιάννης θα έφυγε. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και bye! Bye bye, Wi-Fi, παίζει για Περικλή. Να σκέφτηκα κάτι. Αν ο Γιάννης έχει όρεξη, μπορούμε να τραβήξουμε μια μάχη Pokemon που θα κάνω εγώ με τον Γιάννη. Πότε? Σήμερα έχουμε φέρει αντίες. Ναι, θα τελειώσει η μπαταρία λοιπόν. Bye, παιδιά! Πες να μας κάνετε subscribe, like, να κάνετε likes, comments και subscribe και πες αντίο, είπα τι. Είπα αντίο.